Πρόεδρε, καλημέρα. Γιώργο, τι γίνεται? Τι γίνεται, καλά. Καλημέρα σας. Συγχαρητήρια. Εδώ έγινε μεγάλη δουλειά. Γεια σας, καλημέρα. Χαίρετε. Καλημέρα σας. Γεια σας. Καλημέρα. Καλώς το να τι κάνεις εσύ. Όλα καλά. Όλα καλά. Είσαι καλά. Γεια σας. Καλώς το βρήκαμε. Καλώς το. Καλημέρα. Αν πρέπει να διαλέξεις μεταξύ 50 μηχανές. Και εκεί πάνω, έτσι. Εντάξει, αυτό είναι ένα άλλο θέμα τώρα. Αυτό είναι άλλη τάξη θέμα, θα το συζητήσουμε στα πλαίσια του χώρου. Και έχει και το πλεονέκτημα ότι δεν έχεις τίποτα που να επηρεάζει τα πουλιά. Ούτε η θόρυβο. Δεν έχεις θόρυβο, δεν έχεις πουλιά. Έχει περιβαλλοντικά. Η απόδοση αυτού είναι 18%. Τώρα γιατί γυρνάει η μία και δεν γυρνάει? Τώρα σε λίγο να αρχίσει να γυρνάει και η διπλανή. Ναι, άρα ναι. Αλλά τώρα πρακτικά δεν έχει παραγωγή αυτό τίποτα. Όταν γυρνάει μία, γυρνάνε οπωσδήποτε και όλες. Όχι, γιατί αυτό βοσκείται σίγουρα, αυτό όμως εδώ, αυτό σίγουρα δεν βοσκείται. Πρέπει να πίναν πάρα πολύ. Δεν είναι όπως τα δικά σου εδάφια. Πρέπει να το πω έτσι, η δοσικοικανότητα των εδαφών εδώ πέρα Είναι η πιο εύκολη λύση. Οι υποδομές είναι εκεί, η οπτική όχληση ήδη υπάρχει. Απλά θα ανέβει λίγο σε ύψος, φαντάζομαι. Και Είσαι εσύ και στη μέση. Ευχαριστούμε. Ωραία. Μετάβαση του ομίλου ελληνικά πετρέλαια σε νέες, πιο καθαρές μορφές ενέργειας. Με τη συνολική επένδυση να έχει ανέβει στα 130 εκατομμύρια ευρώ, με σημαντικό όφελος για την Ενός έργου μοναδικού για τα σήμερα δεδομένα στη χώρα μας, μια μεγάλη επένδυση του ομίλου ολόκληρος τροφοδοτεί με ενέργεια την ανάπτυξη του τόπου και που τώρα έχει τη στιγμή να πρωταγωνιστήσει ξανά στις θέσεις μας, στηρίζοντας τη μετάβαση σε νέες μορφές ενέργειας μηδενικών εκπομπών. Σας ευχαριστούμε πολύ, Πρόεδρε. Ας υποδεχθούμε το... Στον Όμιλο Ελληνικά Πετρέλαια για πάνω από 60 χρόνια έχουμε μάθει να κοιτάμε. Και για να συνεχίσουμε να είμαστε πρωταγωνιστές σε αυτή τη νέα αγορά, υλοποιούμε το Vision. Η πιο παλιά εταιρεία πετρελαιοδών στην χώρα έχει ένα μεγάλο χαρτοφυλάκιο το οποίο καλύπτει το 55% της παραγωγής της. Αυτό δίνει στην Ελλάδα ένα πολύ σημαντικό πλεονέκτημα σε όλη την περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Περνάνε και στην εποχή της ηλεκτροκίνησης. Δεν είναι όμως μόνο αυτό τα ελληνικά πετρέλαια. Τα ελληνικά πετρέλαια, για όσο το ξέρω, το 2003 είναι μια περιοχή η οποία είναι κοντά μας. Και θέλω ότι και εμείς κοντά στην περιοχή αυτή δεν θα τρέξω τις ενέργειες που... Είναι μεγάλη χαρά μου σήμερα να βρίσκομαι μαζί σας στα εγγένεια ενός τόσο σημαντικού έργου. 26 θα είμαστε στο 1 γιγαβάτ εγκατεστημένης ισχύως και πιστεύουμε στα 2, ίσως και περισσότερο, το 2030. Εργασίες στις οποίες επίσης θα δοθεί προτεραιότητα στην τοπική κοινωνία. Ένα σημαντικό έργο ανάπτυξης από την ανάπτυξη μεγάλης δραστηριότητας στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Σας ευχαριστώ πολύ. Των χρηματοδοτικών πόρων και την προώθηση των επενδύσεων. Κορμό του συστήματος αυτού αποτελεί η πολιτεία, λοιπόν, σε συνεργασία με την αυτοδιοίκηση, τους παραγωγικούς φορείς, αποτελεσματική διαχείριση των χρηματοδοτικών πόρων και την προώθηση των επενδύσεων. Προσιτών χαμηλών τιμών ενέργειας και για τα νοικοκυριά και για τις επιχειρήσεις. Και δεν πρέπει να παραγνωρίζουμε πως η συγκεκριμένη αυτή στρατηγική πρέπει να είναι μια δίκαιη μετάβαση. Η χώρα μας έχει επιτύχει την υψηλότερη κινητοποίηση διαθέσιμων πόρων αναλογικά με το μιλήσουν έως και 80 εκατομμύρια ευρώ το αμέσως επόμενο διάστημα. Άρα, από την αδράνεια της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ που Κύριε Διευθύνοντα Σύμβουλε των ΕΛΠΕ, κυρίες και κύριοι, η αλλαγή στο ενεργειακό και στο παραγωγικό υπόδειγμα της χώρας. Γιατί εδώ, σε αυτό το... Ακριβώς 2 χρόνια και 1 μήνα για την ακρίβεια, αν δεν κάνω λάθος ήταν ή 8 ή 9 Μαρτίου, είχα βρεθεί τότε στο Βερολίνο. Σχέδιο δεν είναι μια μακέτα, είναι ένα υλοποιημένο έργο, το οποίο είναι έτοιμο να παράγει φτηνή και καθαρή ενέργεια, δεκαπλάσια τιμή
Για να γίνει προσωρινά, το τονίζω, προσωρινά πιο φθηνή η αιτία, σίγουρα είναι λογικό να αυξήσουμε την παραγωγή ενέργειας από το παρελθόν και καλύτερο από το παρόν της. Είναι όμως επίσης φανερό, έχουμε πάντα επιτυχίες.